Και τώρα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε αυτό το πραγματικά πολύ ωραίο και αν με ρωτάτε και τρυφερό θέμα, διαχρονικό σίγουρα, με την πρώτη διαγωνιζόμενη που από ό,τι με έχουν ενημερώσει, γιατί εγώ δεν το έχω δει, έχει έρθει εδώ με την πραγματική της πεθερά. Και αυτό να σας πω κάτι, είναι πολύ okay. Η Αμάντα Μανολάκου έρχεται. Έλα, πεθερά. Έλα. Κύριε Αβγιούρ, χαίρομαι πάρα πολύ. Αφού σας γνωρίζω από κοντά. Πάρα πολύ. Αλήθεια το λέτε. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πολύ, πολύ όμορφο, πάρα πολύ τρυφερό, πολύ σημαντικό. Που η Αμάντα, ας πούμε, έρχεται να κάνει αυτό που αγαπάει εδώ και εσείς τη στηρίζετε με αυτόν τον τρόπο. Αφού την αγαπάω τόσο πολύ. Μα αυτό είναι το πιο ωραίο από όλα. Αυτό είναι. Γιατί όταν παντρευόμαστε κάποιον, παντρευόμαστε και την οικογένειά του μαζί. Και όταν αυτό είναι τόσο ωραία δομημένο και υπάρχει μια τόσο στενή και αγαπησχέρικη σχέση, μα νομίζω έχει. Ότι είναι το πιο ωραίο μπορεί να σου συμβεί. Να μην τη βλέπει, να την γνωρίσετε καλά. Ψυχούλα. Έτσι καταλαβαίνω. Γιατί το λέτε, άμα τη γνωρίσουμε καλά. Εδώ δεν μας αφήνει και να μην τη γνωρίσουμε καλά, ούτως ή άλλως. Θέλουμε, δεν θέλουμε, να τη γνωρίσουμε τέλεια την Αμάντα. Είναι έτσι. Αλλά πραγματικά μπράβο σας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Και το παιδί σας πολύ τυχερό. Αυτό ακριβώς. Έτσι δεν είναι. Ήταν τυχερός, πήρε τέτοια κοπέλα. Έλα, μωρέ. Έλα, αγάπη. Είναι έτσι. Καλέ πεθερά με συγκίνησε. Στο αίμα είναι. Αίμα είναι αλήθεια. Τι να πω, ψέματα. Πώς τη φωνάζει την πεθερά σου, Μαρία. Πεθερά. Πεθερά, Πεθερά με φωνάζει. Λοιπόν, τώρα ξέρετε τη διαδικασία, τι πρέπει να κάνουμε. Θα μας πει η Αμάντα πού θα έρθει να σας συναντήσει, ό,τι έχει σκεφτεί. Και μετά θα πέσουν οι βαθμολογίες. Εντάξει, πάμε. Άστα, Κατερίνα μου, άστα. Τι βλέπεις. Τι βλέπω. Αλλά τώρα τι να μου πεις, βαθμολογήστε μία και όχι. Όχι. Α, έχεις να πεις και κάτι. Έχω να πω ότι θα πάω την πεθερά μου. Εντάξει, εγώ έχω ακούσει για την πεθερά μου τώρα ότι είναι λίγο πεθερά. Ρε παιδί μου, κατάλαβες. Έχω βάλει και ένα ματάκι εδώ. Έχω πάρει και αυτά εδώ. Και ένα σταυρό από το Γιώργο. Τι. Μισό λεπτό. Έχω πάρει και αυτά εδώ. Τι είναι αυτά. Σε παρακαλώ πάρα πολύ με τη γυναίκα. Έχει την άγια γυναίκα δίπλα στην παίρνει την σκόρδο. Μπορεί να έχει και πεθερά σκόρδο. Δεν ξέρει. Όχι, δεν πεθερά έχει σκόρδο μαζί. Μου το βάλανε. Και σαν. Θα τρελαθώ. Βάλανε. Πείτε μου ότι έχετε σκόρδο. Βεβαίω. Για να το βρωμίσω το ταντάκι, τι πράγμα ήταν αυτά. Σκόρδο μία, σκόρδο η άλλη. Τα πιστεύω αυτά. Είναι καλό γιατί ρίχνει την πίεση. Ας το πάρουμε γι' αυτό, ότι έχει συμβεί για αυτόν τον λόγο. Όταν μας την ανεβάζει πεθερά. Συνεχίζει εσύ όμως. Ναι, εκείνη συνεχίζει, άσπινα. Συνεχίζει γιατί έχει μπει στο ρόλο τώρα εδώ. Το λες, το κόνσετ. Περίμενε, τώρα σε προσκοπώ μου. Το κάτσε. Λοιπόν, και θα πάω Κυριακή μεσημέρι με τον Νίκο να γνωρίσω την πεθερά μου και επειδή έχω μάθει ότι είναι δεινή παίκτρια μπυρίμπα. Θα παίξω μπυρίμπα μαζί της. Αχ, η μαμά ποια... μου έπαιζε μπυρίμπα συνέχεια. Πολύ ωραία. Θα παίξουν μπυρίμπα τα κορίτσια. Μπυριμπίτσα. Βαθμολογήστε. Εξαιρετική, εξαιρετική βαθμολογία. Είναι, ναι. Έχετε πάρει εκεί τεσσάρια, κυρία Μέρη μου. Γίνεται εδώ, χαμός. Τώρα θέλω να σας γνωρίσω σε μια πολύ κολλητή φίλη της Αμάντας. Κάνουν τρελή παρέα. Ναι. Το πρωί μέχρι το βράδυ μαζί. Ναι. Έχουν πολύ στενή σχέση. Ναι. Τη Μορτασία. Και εγώ κοιτούσα πίσω. Έχεις βάλει δύο. Ναι. Δεν ήξερα να αντιγράψω. Είμαι και εδώ τέρμα μπροστά. Δεν ήξερα τι θα βάλω. Όχι, απλά ήθελες να αισθανθείς πάλι μοναδική και το επίκεντρο. Πραγματικά έτσι. Εν πάση περιπτώσει, πες το. Θα πω για την πεθερά ότι είναι πάρα πολύ ωραία και κομψότατη. Αλλά την κυρία Μέρη δεν την κρίνουμε. Δεν ξέρω. Έτσι το σχολιάζω αφού είναι και αυτή εδώ μπροστά μας. Κοίταξε. Κοιτάω. Στο είπα και πίσω. Είναι λίγο... Ότι πήγες να πάρεις την ίδια φούστα.
μου είπε. Ότι πίσω. Λίγο όλο αυτό θυμίζει Τζόκερ. Γι' αυτό το λόγο πήγα να παίξω μπιρίμπα. Γιατί δεν ήξερα όμως ότι ο Τζόκερ παίζει μπιρίμπα. Ε? Δεν το ήξερα. Ο Τζόκερ είναι στα χαρτιά. Α, αυτό μου εννοούσε πριν. Για πάμε τώρα, εκτός που μοιάζει με Τζόκερ. Να το βγάλω να με δεις, γιατί δεν μου ζήτησες βγάλω το. Για βγάλω το. Έλα. Καλά και να το βγάλει τώρα αυτό βάλει ναι, δεν πειράζει, αλλά στο βγάλω εγώ. Κάνει και ζέστη. Κοίταξε, έχει συνδυάσει και πάλι πάρα πολύ πληροφορία. Δηλαδή, ναι. Πάλι εδώ πέρα αυτό είναι πολύ έντονο το πουκάμισο. Καλύτερα να ήταν μονόχρωμο για μένα. Εδώ πέρα έχει velvet, το οποίο έχει και έξτρα υφή. Ναι, μετά έχει και στρασάκια. Πώς στα... θα πάω, αγάπη μου, στην πεθερά μου να την γνωρίσω. Αν την έβλεπε η πεθερά τη, έτσι θα έλεγε, πιστεύει. Πρώτη φορά έτσι. Τι κούκλα, Παναγία μου, πήρε ο γιος μου. Δεν ξέρω. Ευτυχώς, μία νύφη που φοράει μαμά, πάνω. Μαμά, μωρέ, πες μια καλή κουβέντα για όνομα του κουκλίου. Θα έλεγε ότι είναι κούκλα. Έτσι, και τσαχπίνα. Και τσαχπίνα σίγουρα. Έτσι. Όταν εσείς την είδατε πρώτη φορά, τι είπατε? Α, είπα στο γιο μου, πρόσχε κακομοίρι μου. Έτσι. Γιατί ήξερα. Και λέω, πρόσχε κακομοίρι μου. Μην το άλλο να πει και τ' άλλο. Μην χάσει, βέβαια. Α, γι' αυτό. Αυτό βέβαια, γι' αυτό. Αμάντα μου, είσαι πολύ, πολύ τυχερή. Είμαι. Χαρήκα πάρα πολύ, κυρία Μέρη, που σας έχω γνωρίσει.